Αποδέχομαι την πρόκληση του φαρμακοτρίφτη, γνωστού και ως Moskills, που τώρα κάνει το φαντάρο και βάζει εμένα να ραπάρω. Λες και δεν έχει μείνει κανένας άλλος ράπερ της προκοπής, αφού κατέληξε σε μένα τι να πει κανείς για το Moskills της Αλληνής. Μ' αναγκάζεις να χωθώ μες στους ραπάδες, ταγκάρω εγώ, όλοι οι άλλοι DPS και χιλεράδες. Τάδες, όλοι το παίζαμε παλιά αλήτες και κολοπεδαράδες. Δεν ξέρουμε που πάνε τα 4 και γίναμε όλοι ξαφνικά καθηγητάδες. Αφού επιτρέπετε, για το γαλατικό χωριό μου δεν προβλέπετε. Κάντε ό,τι θέλετε. Και εγώ τα δικά μου, πιο καμένα από τα μυαλά του Deadpool τα μυαλά μου. Και μπορεί να μην έχω θέμα με κανένα, μα όλοι βρίζουνε τα κόμματα κοιτώντας προς τα εμένα. Όλοι σκηνή ενωμένοι, μακριά και αγαπημένοι. Κάνουν όλοι πως δεν ξέρουν τι τους περιμένει. Γράφτε κάνα στίχο με συνείδηση, γιατί ο καιρός περνάει κι αν υπάρχει μεταθάνατο ζωή, όλοι ξέρετε ποιος μας κοιτάει και γελάει. Άμα δεν βρείτε μέσα σε τόσα βίντεο δυο λόγια όρημα, γαμίστε τα κουπλέ μας και βρείτε μόνοι σας το νόημα. Πάρτε το από μένα, απλά σας συμβουλή, γιατί αν ήταν το μικρόφωνο πουλί θα ραπάρανε ακόμα πιο πολύ από όσους έχουν ραπάρει σε αυτό το challenge. Και με τη σειρά μου προκαλώ, όχι γάματο, δεν προκαλώ, απλά θέλω να τους ακούσω να ραπάρουνε. Το Γίνκα και το Δελταπιθήτα. Είμαι η Στέση από Μαφία, αποδέχομαι την πρόσκληση του φίλου μου του Δρομοδουλειά και με τη σειρά μου θα χώσω το δικό μου 16άρι. Και πάμε. Θα γράφω για την πάρτι μου, έτσι βγάζω το άχτι μου και εσύ κοιτά την πάρτι σου, κοιμήσου στο κρεβάτι σου. Κάνω την ανάτροπη κι ας με κοιτάς καχύποπτα τα βήματά μου. Σαφώς απλά και ύπουλα δεν δίνω ευκαιρία σ' αυτούς που δεν αξίζουν. Δεν δίνω ευκαιρία, το χρόνο μου χαραμίζουν. Εμένα δεν μ' αγγίζουν τα ψεύτικα τους λόγια. Κάνω αυτό που θέλω και προσπερνά εμπόδια. Αυτό που σε πειράζει είναι αυτό που σε τρομάζει. Και αυτό που σε τρομάζει εμένα δεν με νοιάζει. Έχω την τάση που δεν έχεις και δεν κάνω παύση. Η ρόδα ρε γυρνάει και επίπεδα ανεβάζει. Υπάρχει άραγε κάτι για να μου αλλάξει γνώμη? Δεν το νομίζω, γιατί τώρα άλλαξαν οι ρόλοι. Χαλάρωσε λιγάκι και πάρε μια ανάσα. Τα χειρότερα έρχονται, ειδικά να τα κουμάτα. Αυτό ήταν το δικό μου 16άρι και με τη σειρά μου θα κάνω πάσα στο παιδί της Κάπα και στον αδερφό μου τον Λιάκο. Peace. Little wake and bake. Alright. About to get into some hip hop shit. This is the hip hop challenge. 16 bars, 24 hours. Challenged by my man Billy. So I'm gonna wake and bake this bitch and get it popping, you know? Cabo sets. Jet lag, baby. Couldn't do it in the real shit. Whatever, I'm high, bitch. Goes. Music is my life, homie. Music is my safety in the streets. It's the knife on me. I live by the code and the 4 elements. I represent the real, the fake are irrelevant. Look, I don't give a fuck about haters, dick riders. I'm sure that I'll be seeing you later. Dick riding and hating, and you call yourself players. You ain't walking, you talking like a punk ass traitor. You smell weak. This is hip hop power. Slap a hoe ass MC. Give me some powder, rock hard. Lyrical flow, style matter. James Bond 0069 in the shower. Kama Sutra the beat for an hour. Kill the flow, put it in the grave, leave flowers. I'm straight hip hop, homie, the original style. So far behind, I'm in space like a billion miles. Peace. I challenge Slogan and his Voltaire. Bruh. Ναι, λοιπόν, ναι, στα πίστα σου πάνω κάνω τραβολίνο. Στο κορμί σου πάνω τα γαρά μου στείνω. Όσοι άνομαλοι μ' ακούνε, ναι, όταν πίνουνε παρανοούνε. Στο βουνό η μπάτσι θέση μου. Η μισή μάνα στολή και τρέχουμε πριν πάμε δέσιμο. Θα φταίνε και πιο γρήγορα και από νεκρό. Όταν κάνω το μικρόφωνο, δολοφονώ. Σήκω φύγε από εδώ, το τι μιλάμε δεν σημαίνει ότι σε συμπαθώ. Ναι, η κομμένα σου θα γαμίσω. Ύστερα θα αυτό να σε βάλει γορίσω. Ακούς το χειρότερο κάπου. Πίνω και γράφω, περαστή τους πειράζω.
Και άμα παίρνεις παράδειγμα από μένα, από φέτος τα ναρκωτικά το ψέμα. Ναι, πείτε άντε γαμίσου, απόψε θα πιω. Πείτε άντε γαμίσου, απόψε θα πιω. Λοιπόν, και εγώ με τη σειρά μου δίνω την πάσα μου στο Σακίρ και στο Ζάτα από τον Καμαζόνκα. Δουλειά μου. Λοιπόν, είναι ο Γίγκα, Μυστήριο, εδώ με Mamba-LD. Είμαστε στο European Tour, εδώ στην κολονία, χαιρετίσματα. Λοιπόν, αποδέχομαι την πρόσκληση από DJ Cast και το TEM. Και πάει κάπως έτσι, και πάει κάπως έτσι, και πάει κάπως έτσι. Λοιπόν, σήμερα στην κολονία, εχθές στο Βερολίνο, μέσα στο παραλήρημα, εντάξει το ψυχά μου φίνο. Αυστρία, Ελβετία, Γερμανία, γυρολόγοι, πάνω στις σκηνές στρατιώτες και ο κόσμος νιώθει. Για μονοδόνηση, μόλις κάνω εκφώνηση. Η Mamba-LD στη μουσική επένδυση είναι απόλαυση. Να φτιάχνω ατμόσφαιρα, εικόνες πολλές και να εκπροσωπώ Αφροέλληνες και αγωνιστές. Ψυχή και πνεύμα λευτεριά, του δρόμου η ματιά βλέπει το όραμα και χαμογελά. Ταξιδεύω κι απ' την ξενιτιά, σηκώνω γροθιά και σε κάθε φασίστα απλά λέω πάει σκατά. Πατήσια σίτη, ζωή με χρώμα σαν γραφίτι. Παίζω σαν άλλες με κάθε πρικίτη σαν καλύφτη. Ο δρόμος σε μακρύς δεν τελειώνει το παραμύθι και οι ήρωες που παίζατε δεν θα σας φάει λυφή. Και με τη σειρά μου προσκαλώ explicit τέτοιο φίλε στάις και παράξενο. Δυο χαιρετίσματα από κολονία, η Mamba-LD. Αποδέχομαι την πρόκληση του θήτη και αυτό είναι το 16άρι μου. Πίσω απ' την κόλλα συζήτησες να με φέρουνε. Νομίζουν το ξεχάσανε, νομίζω θα υποφέρουνε. Πόσοι από αυτούς ελπίζουνε πως θα τα καταφέρουνε. Βαφτίστηκες από και μάθανε να το προφέρουνε. Μ' ακολουθάνε λες και τους έχω δομένους. Και έχω μπάρες που θα αναστενάν όλους τους πεθαμένους. Τραβάνε ζόρια το ποιος είναι ο χαμένος. Αν και σου κόσα τα μάτια μου είσαι ακόμα τυφλωμένος. Ζυγίζω νύχτες και εμπειρίες στην Αθήνα. Ζήσε μόνος σου αν έχεις τα αρχίδια να βγάλεις μήνα. Με τα κοίτα να στήσεις καμιά κοπίνα. Για τη φράγκα από το ραπ μην ονειρεύεσαι καθήνα. Φοβάμαι τον εαυτό μου όπως και τώρα. Και δεν το έχω και σε τίποτα να σου κόψω τη φόρα. Και ακτινίζομαι από χώρα σε χώρα. Έλα ψάξε να με βρεις γιατί μετά δεν θα έχω ώρα. Και κάνω την πάσα μου σε κακοήθη, μαστροπό και το κομμάτι. Peace! Το beat, να το βάλω να παίξει, να σκάσει για να βγει το hit. Να. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Μπακ για την πρόσκληση, το φίλο μου, όπως είχα πει. Αου, το κάνω μάνες ή μάνες ή σκατά. Δεν έχεις πλάνο στο κεφάλι σου, έχεις λεφτά. Ξυρίζουν τον κόλλο τους απ' τη μια μεριά. Μετά τον πιάνουν και νομίζουν πως κοιμούνται με μουνιά. Τους μαρκάρω, χαλαρά σαν να παρκάρω σμαρτ με ένα κάρο. Στίβες ρήμες, αυτό είναι μόνο ένα πάρτ. Με ύφος μπλαζέ, χαζέ, μας πουλάς μου ρήμα. Δεν απέχω από το να σε φτάσω ένα καρτούριμα. Είναι αυτός που γεμίζει με χίσια τα νεροπίστολα. Και φύς πυροβολάει μουνιά που του το παίζουν δύσκολα. Hey, stand up, bitch, get it up, σκάει ο φρέσκος. Με φρέσκα ντουμάνια και φρέσκα ραπ σε μια φάση έσχος. Δεν σε θυμάμαι πια τα βράδια, δεν ξενυχτάω. Μα τα και ψάχνουν και τα βυζιά και βγάζουν και κακάο. Άρχοντα σε προκαλώ και δίνω ένα λουλούδι για πρόσκληση στην Κατερίνα στην Κούδη. Yo, Soulmeister εδώ. Ευχαριστώ τον Δημήτρη Βατζέλο για την πρόκληση και αυτό είναι το δικό μου 16άρι για το Rap Challenge. Γαμώ τη μάνα των παλιών μου συμμαθητών. Τώρα είσαστε και εσείς ραπάδες λοιπόν. Πάμε να σας δω, κάντε ένα γιο ηρωνικό. Πως παλιά που κοροϊδεύατε το διαφορετικό. Τώρα ραπ Δευτέρα, Πέμπτη και DC Παρασκευή. Σάββατο μπουζούκια με εκτός η φοιτητική. Κυριακή καφέ και τίτσου με τους φίλους απ' τη ΔΑΠ. Και από Δευτέρα πάλι ραπ. Πάμε φτούκια απ' την αρχή, γαμώ το σπίτι μου, το παντελίδι μου. Φτάνει, ξεχύλισε το ποτήρι μου. Και δεν θα τα έλεγα άμα μου είχε μείνει χώρος για να τα σημειώσω στο αρχίδι μου. Όσοι λέει πως ότι αρχίζει με χαρά, καταλήγει σε καρά. Είναι βλάχοι που δεν άκουσαν το στάχτη. Και φυσικά τους κοιλάδες έχω άχτη. Αφού είναι ο λόγος που εμείς δεν βγάζουμε λεφτά. Προκαλώ με τη σειρά μου τον Μπακ και τον Τόκε. Λέει yo.
Πάνω στη θήκη σου χορεύουμε εμείς. Πουλάς τους φίλους σου για €1, εγώ ούτε με δεις. Είσαι παγκόσμιο φαινόμενο φλόρου και ό,τι κάτσι. Αν σε βλέπα να πίνεις θα γελάγανε κυβάτσι. Δεν είστε τάξη, επιστρέψε στην τάξη. Η κομμενά σου έχει φάσει και όλοι την έχουν πειράξει. Σε κράζουνε από τον νέο κόσμο στη βάρη. Η κομμενά σου είναι στουρνάρι και όλοι την έχουν πάρει. Κάτσε λίγο θα μιλήσω και για σένα. Έχω φρικάρει με ό,τι γράφει καθενός μου νιού η πένα. Μιλάς για βούτες, λιμανάκια και βελτιωμένα. Μα το μόνο αμάξι που έχεις βλάκα είναι σε μένα. Κάθε βράδυ ποστάρεις στη λέμου μπρούκι. Είσαι πιο σπασαρχίδας κι από το κήπο του Ρούμπι. Δεν είστε περπατημένοι ποτέ. Είστε σχεδόν πεθαμένοι και φουλ πεταμένοι. Στον ΕΠ. Pam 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 pam. Δέχομαι την πρόκλα το γιοντα το μετζέλο. Μα θα είχε πολύ φαν άμα έτρωγε μπουγγέλο. Ακούς τη χομηθεία από ένα γαλαξία. Μπα στη χρήση των αυτιών σου. Μπει σε λειτουργία όλη κλώνει προσοχή. Όταν σκάει Sith είναι ο Μηθριδάτης ή αν θέλεις ο Darth Myth. Η έλλειψη της πίστης στον ημισκουμπρισμό είναι πώς να σου το πω. Κάπως ενοχλητικό. Θα με κάνεις από απόστα να σε πιάσα το λαιμό. Αφού δεν έχεις λιτρωμό θα δεις ποιος είναι τα αφεντικό. Ο ουρανός γεμάτος από αστέρια από πάτου. Μα εγώ είμαι γάματος, έχω τ' άστρο του θανάτου. Συγγνώμη, έχω να τρέξω και μια αυτοκρατορία. Κι αν θέλω να χαθώ. Θα βγω με τη Μαρία, είμαστε δυο, είμαστε τρεις και ο Παλπατίν. Γι' αυτό λοιπόν νικάμε, Αρπατίν. If you know what I mean. Και στο Dark Side of the Force, καλό το κολλητάρι μου το Shakespeare, το λόγιο από τρύπα κρού και καλό και την Κατερίνα Στικούδη. Ναι, τι όχι αλήθεια. Όχι ναι, το Στικουδέτο, ναι. Πρόβλημα. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή, ότι πάει να...